Γεια σας, αυτό είναι το δεύτερο μάθημα των Ιταλικών. Εγώ είμαι Ιταλός, αλλά μιλώ ελληνικά καθώς βλέπετε. Την τελευταία φορά κάναμε τη διαφορά ανάμεσα σε π, μπ και π, τ, τ και μπ. Come imbustare, imbustare, imp, importante, b, bello, omorfo, oreo, nt, interessante, d, indovinare, d, dove. Τώρα, g, ink, incoerente, inguaiare, g, guasto. Τώρα δεν είναι σημαντικό. Τι είναι αυτό? Θόρυβο. Συγγνώμη. Ας επαναλάβουμε. Μπ, μμπ, μπ, ντ, τ, νκ, γ. Γιατί επιμένω σε αυτά? Γιατί ξέρω ότι δεν έχετε αυτές τις διαφορές στα ελληνικά. Μπορεί να πείτε πέντε, μπορεί να πείτε, να λέτε πέντε, δεν το λέτε. Γιατί γι' αυτό πρέπει να το επαναλάβετε πολλές φορές. Αλλά πριν κάνετε αυτό, πρέπει να το ακούσετε πολλές φορές. Είναι πιο εύκολο να παράγετε έναν ήχο αν το έχετε ακούσει πολλές φορές. Τώρα, εγώ θα το επαναλαβαίνω πολλές φορές. Αλλά μπορεί και να δείτε το βίντεο πολλές φορές. Οκ. Τώρα, ας μιλήσουμε για γραμματική. Η Ιταλική γλώσσα, όπως τα ελληνικά, έχει μια, ας πούμε, πολύπλοκη μορφολογία. Δεν έχουμε κλίσεις, όπως τα ελληνικά, αλλά έχουμε αρσενικό, θηλυκό, δεν έχουμε το ουδέτερο. Εμείς αλλάζουμε τα ρήματα, όπως βλέπει, βλέπετε, βλέπουν, vedo, vedi, vediamo, vedete, vedono. Μερικές φορές, πολλές μορφές της Ιταλικής γλώσσας μοιάζουν με τα ελληνικά, όπως il turco, οι Τούρκοι, ο Τούρκος, οι Τούρκοι, parlate, μιλάτε. Γιατί αυτές οι γλώσσες προέρχονται από την Ινδοευρωπαϊκή γλώσσα, όπως οι περισσότερες ευρωπαϊκές γλώσσες και αμερικές και ασιατικές. Ας μιλήσουμε για τις μορφές. Ο αρσενικός είναι ο. Στα ελληνικά, και στα ναπολιτάνικα, όχι στα ιταλικά. Στα ιταλικά είναι il gatto. Εάν η λέξη, ο πρώτος ήχος της λέξεως είναι φωνήεν, τότε δεν χρησιμοποιούμε il, αλλά l προέρχεται από το λατινικό illo, lo, και το ο πέφτει και έχουμε μόνο l, και όταν κάτι πέφτει έχουμε την απόστροφο. L'uomo, ο άνθρωπος ή ο άντρας. Πληθυντικός είναι gli uomini, gli
uomini, gli uomini. Τώρα σκεφτείτε ήχους. Μην σκεφτείτε το γράψιμο. Σκεφτόμουν τελικά, εάν τα λέω σωστά. L'uomo, gli uomini, gli. Είναι πολύ σημαντικό να το ακούσετε πολλές φορές. Γιατί στην αρχή θα είναι δύσκολο. Και να το προφέρετε καλά, πρέπει να το έχετε ακούσει πολλάκις, ας πούμε. Ναι. Πληθυντικός. La donna, le donne. Τι ήθελα να πω. L'uomo, gli uomini, la donna, le donne. Il gatto, la gatta. Όταν έχουμε έναν ήχο που είναι διαβρολικό σε ελληνικά και το ξέρω τι είναι, εγώ το επαναλαμβάνω πολλές φορές. Όχι για να είμαι, ξέρω εγώ, σαν τρελός, αλλά γιατί είναι πολύ σημαντικό να το ακούσετε. Να παίρνετε είδηση, να συνειδητοποιήσετε τον ήχο. Δεν ξέρω αν το λέω σωστά στα ελληνικά, αλλά αυτή είναι η σημασία. Il gatto. Γιατί το κάνω αυτό? Γιατί ξέρω ότι τα λάθη των Ιταλών και ξέρω τα λάθη των Ελλήνων. Συνήθως οι Έλληνες δεν κάνουν πολλά λάθη όσον αφορά τη γραμματική, αλλά την προφορά είναι πολύ σημαντικό για μένα η προφορά. Il gatto. Gatto. Όχι gatto. Gatto. I gatti. L'uomo, gli uomini. Είναι πολύ σημαντικό να το προφέρετε σωστά εξ αρχής. Από την αρχή. Καταλάβατε. Γι' αυτό επαναλαμβάνω τους ήχους. Τώρα, αυτή είναι η γραμματική. Αρσενικός, πληθυντικός, l'uomo, gli uomini. Τι μπορούμε να πούμε? Στα τελικά από στα ελληνικά, δεν είναι αναγκαίο να χρησιμοποιούμε το υποκείμενο, επειδή αλλάζουμε τα ρήματα. Amo, ami, ama, amiamo, amate, amano. Έτσι, μπορώ να πω εγώ sono, tu sei, egli è. Egli είναι αρχαίο, ας πούμε. Ας πούμε, όπως καθαρεύουσα. Στην καθημερινή γλώσσα εμείς λέμε lui. Lui è, ella è, ας πούμε καθαρεύουσα, ella, καθομιλουμένη γλώσσα, lei è. Noi siamo, εμείς, siamo, voi siete, essi sono. Noi siamo, voi siete, essi sono. Το ιταλικό είναι λιγάκι διαφορετικό από το ελληνικό, που είναι, μου φαίνεται, λιγάκι πιο ανοιχτό. Και εάν θέλετε να έχετε καλή προφορά, πρέπει να κλείσετε τα μάτια και να συγκεντρωθείτε στον ήχο. Να το έχετε στο μυαλό σας και πρέπει να, όπως το
επαναλαμβάνετε στο μυαλό σας. Io sono, tu sei, è, noi siamo, voi siete, essi sono. Sono, sei, è, siamo, siete, so. Η ερώτηση. Πώς να κάνουμε ερώτηση. Όχι όπως στα αγγλικά, δεν αλλάζουμε τίποτα. Αλλάζουμε μόνο τον τρόπο. Sei italiano? Ερώτηση. Sei italiano? Δεν είναι ερώτηση. Δεν μου έρχεται. Sei francese? Είσαι Γάλλος? Οκ. Παλιά, σε μερικές περιοχές της Ιταλίας, χρησιμοποιούσαν τον πληθυντικό, όπως στα ελληνικά μιλάτε, για την ευγενική μορφή, μιλώντας σε ένα πρόσωπο, όχι σε πολλά άτομα. Τώρα εμείς χρησιμοποιούμε περισσότερο lei, που είναι το τρίτο πρόσωπο του αρσενικού, μάλλον δεν χρησιμοποιούμε πια το δεύτερο πρόσωπο του πληθυντικού. Ας πούμε ότι εμείς λέμε, φαίνεται παράξενο στα ελληνικά, αυτή είναι για να πούμε εσείς είστε σε ένα πρόσωπο, όχι σε δύο, σε ένα πρόσωπο. Θα το δούμε στο μέλλον. Το ρήμα sono και μάθαμε και οι προσωπικές αντωνυμίες, io, tu, lui, lei, esso είναι αυτό, αλλά δεν είναι πολύ κοινό, noi, voi, essi ή loro είναι καθομιλουμένοι. Essi είναι σαν, δεν υπάρχει καθαρέουσα στα Ιταλικά, αλλά είναι λίγα πιο παλαιό, ας πούμε. Αυτά πόσα λεπτά, 12 λεπτά. Οκ. Συγγνώμη για τα ελληνικά, αλλά στο μέλλον θα έχουμε περισσότερα Ιταλικά. Λιγάκι. Σιγά σιγά γίνεται αγουριδαμένη και θα μιλήσουμε Ιταλικά. Αυτό είναι για... Κατάλαβες. Για Έλληνες που μερικοί δεν θέλουν να ακούνε τα αγγλικά ή θέλουν να έχουν μερικές πληροφορίες πριν αρχίσουν να διαβάζουν τη γλώσσα, αλλά εγώ θεωρώ ότι πρέπει να αφομοιώνετε τη γλώσσα. Μάλλον όχι να την διαβάσετε ή να την σπουδάζετε, αλλά την αφομοιώνετε. Είναι πολύ σημαντικό να ακούσετε πολλές φορές, συγγνώμη για να κάνω λάθη, αλλά δεν είμαι συνηθισμένος να μιλώ ελληνικά. Πολλές φορές, να δείτε το βίντεο πολλές φορές και μετά να προσπαθήσετε να επαναλαμβάνετε αυτό που λέω εγώ. Συγγνώμη. Οκ. Γεια σας.